Είμαι εθισμένος, το παραδέχομαι. Και μην φανταστείτε τίποτα ναρκωτικά και τέτοια, αυτά τα έχω κόψει κανένα χρόνο τώρα. Απλά τώρα περνάω τη φάση της στέρησης, γι' αυτό με βλέπετε έτσι σε κάθε βίντεο. Όμως δεν μπορούσα ποτέ να φανταστώ ότι θα έπεφτα σε χειρότερο εθισμό, στο τηλεμάρκετινγκ. Βασική διαφορά ανάμεσα στο τηλεμάρκετινγκ και στα ναρκωτικά είναι ότι με τα ναρκωτικά απορείς τι άλλο θα πάρεις, ενώ με το τηλεμάρκετινγκ τι άλλο δεν θα πάρεις. Επίσης, κάτι πολύ βασικό, ενώ τα ναρκωτικά θεωρούνται παράνομα, τα βρίσκεις παντού. Αντιθέτως, το τηλεμάρκετινγκ, ενώ είναι νόμιμο, το βρίσκεις μόνο στην τηλεόραση και αυτό στις 3 τα μεσάνυχτα. Αυτό κι αν είναι παράνομο, η τέλεια παρανομία. Και το πιο εθιστικό, διότι συντονίζεσαι στο μυαλό σου. Ώρα, προϊόν και κανάλι με την ίδια συχνότητα. Αφού να φανταστείτε, έχω πιάσει πολλές φορές τον εαυτό μου να πετάγεται στις 3 τα μεσάνυχτα για να ανοίξω την τηλεόραση και να δω ένα ζευγάρι Γερμανών που παρουσιάζει το ίδιο κολομάχαιρο πάντα, το οποίο κόβει και τα πάντα. Καλά, όταν λέμε τα πάντα, εννοούμε τα πάντα. Στην αρχή είναι αυτοί και αυτό σε ένα πάγκο και κόβουνε αγκούρι. Επειδή όμως εσύ μπορεί να είσαι υποψιασμένος τηλεθεατής και να πεις σιγά τώρα, τι κόψε ένα αγκούρι. Α, όχι! Μετά θα κόψουνε και καρότο που είναι πιο σκληρό από το αγκούρι. Μετά όμως θα κόψουνε και παντζάρι που είναι πιο σκληρό από το καρότο. Μετά θα κόψουνε και ανανά που είναι πιο σκληρός από το παντζάρι. Και μετά θα κόψουνε και μια καρύδα που είναι πιο σκληρή και πιο τραχιά από τον ανανά. Και όμως αυτό το ίδιο γερμανικό κολομάχαιρο κόβει και λάχανο με φοβερή ακρίβεια. Πράγμα που είναι μια δουλειά που είναι πιο δύσκολη και πιο λεπτή από όλο το αγκούρο κάρωτο παντζαρόνανο καριδοκόψιμο μαζί. Τα νεύρα μου έγιναν αμπαζούρ όταν τελικά παρήγγειλε το μαχαίρι και επειδή δεν έχω στον κόσμο αυτό κανένα να σκοτώσω, φοβάμαι καμιά φορά το στρέψω στον εαυτό μου. Α, και γιατί το παρήγγειλα? Επειδή στις 3 τα μεσάνυχτα πίστηκα ότι πρέπει να το πάρω, διότι αυτό το ίδιο το μαχαίρι κόβει και ατσάλινη κονσέρβα στα 2 και το χοντρό λάστιχο του κήπου. Και πείτε μου τώρα εσείς πότε θα μου χρειαστεί εμένα να κόψω μια μεταλλική κονσέρβα στα 2 ή το χοντρό λάστιχο του κήπου από τη στιγμή που δεν έχω κήπο. Γι' αυτό και τα διαφημίζουν στις 3 τα μεσάνυχτα, γιατρέ μου. Είσαι εσύ τύφλα στην κούραση, υπνοτισμένος με ένα ύφος πανηλήθιου και το μόνο που βλέπεις είναι το τηλεφωνικό νούμερο της εταιρείας που είναι γραμμένο με κάτι γραμματάρες να. Και υπνοτισμένος όπως είσαι το καλείς. Καλά, αν τα πω αυτά στο Λιακόπουλο, 6 μήνες εκπομπή θα βγάζει. Και μετά από το μαχαίρι ακολουθούν τα διάφορα προϊόντα γυμναστικής, τα οποία ενώ είναι πάρα πολύ μεγάλα, σχεδόν τεράστια, είναι σου λέει ευκολόχρηστα γιατί άμα θέλεις τα διπλώνεις και τα βάζεις κάτω από το κρεβάτι. Και εγώ που είμαι εργένης στις πίτσες, πού θα τις βάλω? Μετά δείχνει ένα καταπληκτικό άργανο γυμναστικής, το οποίο λέει για να χαλαρώσουν εμείς και να τεντώσεις εσύ, τοποθετήσεσαι αυτό και γυρίζεις ανάποδα με το κεφάλι κάτω, καλέ. Και πιστεύω ότι αν αντέξεις 3 λεπτά σε αυτό το μηχάνημα, θα σου συμβούν 2 πράγματα. Ή θα σου έρθει το υποχάστιο στο λαρύγγι, ή θα σε προσλάβουν στην NASA. Α, και μετά είναι το τραβηχτήριο, όπως λέμε εμείς στο Comedy Lab. Αυτό έχει μία βάση, την οποία τη βάζεις ανάμεσα στα πόδια σου, τα σφίγγεις και μετά έχει ένα έλασμα με ένα κόκκινο παπάρι στο κέντρο, το οποίο το τραβάς προς κάθε κατεύθυνση για να γυμνάσεις και εγώ δεν ξέρω τι. Έτσι. Αφού να φανταστείτε, είναι το μοναδικό μηχάνημα που γράφει απάνω Try this at home. Φυσικά, πού να το δοκιμάσεις αυτή τη μαλακία μπροστά σε κόσμο, γίνεται? Έχω δει και μία κρέμα δυνατίσματος, τρομερή ανακάλυψη. Βάζεις, λέει, πρώτα αυτή την κρέμα εδώ πέρα γύρω-γύρω από την κοιλιά, δηλαδή από εκεί που έχεις πάχος, ας πούμε, και μετά βάζεις και μία μεμβράνη σαν κοτόπουλο γίνεσαι, και μετά αυτό το αφήνεις και ενεργεί και χάνεις 3 πόντους τοπικά. Τι ήταν να το δοκιμάσω, μαλάκας, τι ήταν να το δοκιμάσω? Βάζω την κρέμα, βάζω τη μεμβράνη και πέφτω να κοιμηθώ. Και γλιστράει η μεμβράνη από την κρέμα και πάει και πιο χαμηλά στο επίμαχο. Και το χειρότερο, πέτυχε η μέθοδος. Έχασα 3 πόντους τοπικά. 6 μήνες έκανα να το συνεφέρω και να το τραγουδώ κάθε μέρα τον επιτάφιο του Ρίτσου. Που πέταξε τα γόρι μου που πήγε που μ' αφήνει, χωρίς πουλάκι το κλουβί, χωρίς νερό η κρίνη. Και επειδή εγώ φταίω που τα αγοράζω όλα αυτά, μην νομίζετε ότι δεν έχω βρει σε ποιον θα τα χώσω. Έχω βρει. Συντρόφισσα Αλέκα, τηλεμάρκετινγκ και στο 902 βγάζουμε λεφτά από γερμανικές κατσαρόλες. Εκεί φτάσαμε. Τι να πω. Γαμώ τον τηλεοπτικό μου καπιταλισμό και τα μπρίκα των μονοπωλίων. Γαμώ.